μετά, έβγαινε πρώτο. Έβγαινε πρώτο. Πότε. Πήρε τα λεφτά. Σταμάτησε ο δικός σου. Ο δικός σου σταμάτησε. Χθες. Σταμάτησε με δικιά μου. Άκουσες! Έχει φύγει μπροστά! Όπα! Αν φύγει το συγκλέξε! Μπροστά φεύγει! Όπα! Όπα! Πού πά! Πίσω! Δεν προλάβουμε να φύγει. Πες να πάει πιο πίσω, ρε. Αν δεν να το καταφέρει, δεν φεύγει. Για 300 μέτρα. Έλα! Φύγε! Βρέπει τα χέρια του! Άσο να το σπάσει, ρε παιδί μου, είπαμε 3. Έλα, κάνε τη δική μας. Παλιά ο θείο μαλάκας. Μαλάκα, βγαίνει τα χέρια του αλλού. Τα χέρια του αλλού, μην το τσουλάς. Αυτό είναι μάλια. Φεύγει μπροστά, ρε, πού πάει μας. Μην το τσουλάς.